Υπάρχει μια δύναμη που όλοι την έχουμε νιώσει, αλλά κανείς δεν μπορεί να την περιγράψει πλήρως. Ένα συναίσθημα που ξεπερνάει τη λογική, που λυγίζει τα πιο σκληρά εμπόδια και που έχει εμπνεύσει ποιητές, φιλοσόφους και επιστήμονες. Αυτή η δύναμη είναι η αγάπη. Αλλά είναι μόνο συναίσθημα? Ή μήπως είναι κάτι πολύ βαθύτερο, μια ενέργεια που διαπερνά όλο το σύμπαν? Από την αρχαιότητα, οι άνθρωποι προσπαθούσαν να ερμηνεύσουν το μυστήριο της αγάπης. Ο Πλάτωνας μιλούσε για τον έρωτα ως την κινητήρια δύναμη που μας οδηγεί προς την αλήθεια και την τελείωση. Οι ανατολικές παραδόσεις έβλεπαν την αγάπη ως μια κατάσταση ενότητας με το όλον, την απόλυτη υπέρβαση του διαχωρισμού. Στο χριστιανικό μυστικισμό η αγάπη θεωρείται θεϊκή ουσία, ο ίδιος ο τρόπος με τον οποίο το θείο εκδηλώνεται στον κόσμο. Όμως, πέρα από τη φιλοσοφία και τη θρησκεία, η σύγχρονη επιστήμη έχει αρχίσει να ανακαλύπτει ότι η αγάπη ίσως δεν είναι απλώς μια ψυχολογική εμπειρία, αλλά μια βιοφυσική πραγματικότητα. Το ανθρώπινο σώμα δεν λειτουργεί μόνο με χημικά, αλλά και με ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Η καρδιά, για παράδειγμα, δεν είναι απλώς μια αντλία αίματος, είναι μια γεννήτρια ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων, ισχυρότερη από εκείνη του εγκεφάλου. Οι μετρήσεις δείχνουν ότι το πεδίο της καρδιάς εκτείνεται αρκετά μέτρα γύρω μας, σαν να εκπέμπουμε συνεχώς τη συναισθηματική μας κατάσταση στο περιβάλλον. Όταν νιώθουμε φόβο, άγχος ή θυμό, αυτό το πεδίο γίνεται χαοτικό και ασυνεπές. Όταν όμως νιώθουμε αγάπη, συμπόνια και ευγνωμοσύνη, τότε το πεδίο γίνεται συνεκτικό. Και αυτή η συνοχή δεν επηρεάζει μόνο εμάς, αλλά και όσους βρίσκονται γύρω μας. Η επιστήμη αρχίζει να επιβεβαιώνει αυτό που οι μυστικιστές πάντα ήξεραν, ότι η αγάπη δεν είναι κάτι που περιορίζεται μέσα μας, αλλά μια δύναμη που εξαπλώνεται, μια δόνηση που μπορεί να επηρεάσει τον κόσμο. Και εδώ αρχίζει το ένιγμα. Αν η αγάπη είναι δόνηση, τότε ποια είναι η συχνότητά της? Υπάρχει ένας συγκεκριμένος τόνος στο σύμπαν που αντιστοιχεί σε αυτή τη δύναμη. Κάποιοι ερευνητές μιλούν για τη συχνότητα των 528 Hz, γνωστή και ως η συχνότητα της αγάπης ή συχνότητα της θεραπείας. Λέγεται ότι αυτή η δόνηση μπορεί να επηρεάσει το DNA, να επαναφέρει την αρμονία στο σώμα, ακόμη και να επιφέρει ψυχολογική ισορροπία. Είναι όμως αυτό επιστημονικό δεδομένο ή μύθος? Ίσως δεν έχει τόση σημασία. Εκείνο που μετράει είναι ότι η ίδια η εμπειρία της αγάπης μας φέρνει σε μια κατάσταση που ξεπερνάει την απλή επιβίωση. Σκεφτείτε το, όταν αγαπάμε, νιώθουμε πιο ζωντανοί, πιο δυνατοί, πιο συνδεδεμένοι με τον κόσμο γύρω μας. Δεν είναι απλώς χημικές αντιδράσεις στον εγκέφαλο, είναι σαν να ξυπνάει κάτι μέσα μας που ήταν πάντα εκεί. Μια αίσθηση ότι δεν είμαστε αποκομμένοι, αλλά μέρος μιας ευρύτερης, ζωντανής ενότητας. Η αγάπη είναι το μυστήριο που γεφυρώνει την επιστήμη με τη φιλοσοφία, τον άνθρωπο με το θείο, το άτομο με το σύμπαν. Είναι η ενέργεια που μπορεί να μας οδηγήσει σε μια βαθύτερη κατανόηση του ποιοι είμαστε και ποια είναι η θέση μας μέσα στο άπειρο. Και έτσι το ερώτημα παραμένει. Αν η αγάπη είναι η πιο ισχυρή συχνότητα του σύμπαντος, τότε ποιο είναι το μήνυμα που μας στέλνει? Η αγάπη είναι ίσως η πιο παρεξηγημένη δύναμη που γνωρίζουμε. Συχνά την τοποθετούμε στην κατηγορία των υποκειμενικών συναισθημάτων, λες και δεν έχει πραγματική μετρήσιμη υπόσταση. Κι όμως η σύγχρονη επιστήμη δείχνει πως η αγάπη δεν είναι απλώς μια ψυχολογική εμπειρία, αλλά ένα βιολογικό και ενεργειακό φαινόμενο με συνέπειες που φτάνουν βαθύτερα από όσο φανταζόμαστε. Ας ξεκινήσουμε από το πιο υλικό επίπεδο, το σώμα. Όταν βιώνουμε αγάπη, ευγνωμοσύνη ή συμπόνια, το νευρικό μας σύστημα μπαίνει σε μια κατάσταση ισορροπίας. Οι επιστήμονες την ονομάζουν καρδιακή συνοχή, heart coherence. Η καρδιά δεν χτυπάει πάντα με τον ίδιο ρυθμό, αντίθετα υπάρχει μια συνεχής μεταβλητότητα που επηρεάζεται από τα συναισθήματα.
Όταν βρισκόμαστε σε άγχος ή φόβο, ο ρυθμός είναι χαοτικός. Όταν όμως νιώθουμε αγάπη, το μοτίβο γίνεται αρμονικό, σαν κύμα που πάλεται με σταθερή ροή. Αυτό δεν είναι απλώς μία βιολογική παρατήρηση. Η καρδιά παράγει το ισχυρότερο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του σώματος, 100 φορές πιο ισχυρό από αυτό του εγκεφάλου. Το πεδίο αυτό μπορεί να ανιχνευθεί με ευαίσθητα όργανα σε απόσταση αρκετών μέτρων γύρω από το σώμα. Με άλλα λόγια, η συναισθηματική μας κατάσταση δεν περιορίζεται μέσα μας, ακτινοβολεί προς το περιβάλλον σαν να εκπέμπουμε συνεχώς ένα σήμα. Εδώ έρχεται το ενδιαφέρον. Πειράματα έχουν δείξει ότι όταν δύο άνθρωποι βρίσκονται κοντά, οι καρδιές τους μπορούν να συγχρονιστούν. Οι παλμοί αρχίζουν να συντονίζονται σαν δύο μετρονόμοι που σταδιακά χτυπούν στον ίδιο ρυθμό. Αυτό σημαίνει ότι η αγάπη, η ενσυναίσθηση και η βαθιά σύνδεση δεν είναι απλώς συναισθήματα στο μυαλό, αλλά φυσικές δονήσεις που μεταφέρονται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Η νευροεπιστήμη προσθέτει ένα ακόμα κομμάτι στο παζλ. Ο εγκέφαλος διαθέτει καθρέφτες νευρώνες, κύτταρα, που ενεργοποιούνται όταν βλέπουμε κάποιον να εκφράζει συναίσθημα. Αν δούμε κάποιον να χαμογελά, ενεργοποιούνται περιοχές που μας κάνουν να θέλουμε να χαμογελάσουμε κι εμείς. Αν δούμε κάποιον να υποφέρει, νιώθουμε συμπόνια. Αυτοί οι μηχανισμοί δεν είναι πολυτέλεια, είναι εξελικτικό εργαλείο που μας επιτρέπει να επιβιώνουμε ως κοινωνικά όντα. Και τι είναι η αγάπη, αν όχι η ανώτερη μορφή αυτού του συντονισμού? Επιπλέον, η αγάπη αφήνει χημικά αποτυπώματα στο σώμα. Η οκιτοκίνη, γνωστή και ως ορμόνη της αγάπης, απελευθερώνεται όταν αγκαλιαζόμαστε, όταν κοιτάμε κάποιον με στοργή, ακόμα και όταν νιώθουμε βαθιά εμπιστοσύνη. Αυτή η ορμόνη μειώνει τα επίπεδα κορτιζόλης, της ορμόνης του στρες, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και επιταχύνει την ανάρρωση. Ουσιαστικά, η αγάπη έχει θεραπευτική δράση στο σώμα. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι ότι η αγάπη φαίνεται να επηρεάζει ακόμα και τον γενετικό μας κώδικα. Σε πειράματα, όταν τα κύτταρα εκτίθενται σε περιβάλλον όπου κυριαρχεί άγχος ή θυμός, το DNA τους παρουσιάζει συρρίκνωση και ζημιές. Αντίθετα, όταν το περιβάλλον εμποτίζεται με συναισθήματα αγάπης και φροντίδας, το DNA δείχνει σημάδια αναδόμησης και ευελιξίας. Αν αυτά τα ευρήματα ισχύουν, τότε μιλάμε για μια συγκλονιστική αποκάλυψη. Η αγάπη δεν επηρεάζει μόνο την ψυχή μας, αλλά και την ίδια τη βιολογία μας. Έτσι, η αγάπη αρχίζει να αποκαλύπτεται όχι ως μια ρομαντική αίσθηση, αλλά ως πολυεπίπεδη δύναμη, ηλεκτρομαγνητική, νευροβιολογική, χημική, γενετική. Είναι ένας κώδικας που συνδέει το σώμα, το νου και το περιβάλλον σε ένα πεδίο συνοχής. Και το ερώτημα γίνεται ακόμα πιο βαθύ. Αν η αγάπη έχει τόσο ισχυρή επίδραση στο μικρό κόσμο του σώματος, τι θα μπορούσε να σημαίνει στο μακρό κόσμο του σύμπαντος? Αν η επιστήμη μας δείχνει ότι η αγάπη είναι μετρήσιμη, τότε η φιλοσοφία μας προσκαλεί να ρωτήσουμε γιατί υπάρχει. Γιατί το σύμπαν έχει προγραμματίσει την ύπαρξή μας έτσι ώστε η αγάπη να είναι ζωτική ανάγκη? Η λογική θα έλεγε ότι αρκεί η επιβίωση. Κι όμως δεν είμαστε φτιαγμένοι μόνο για να τρεφόμαστε, να αμυνόμαστε και να αναπαραγόμαστε. Η αγάπη εισάγει μια υπερβατική διάσταση πέρα από τον βιολογικό μηχανισμό. Είναι το νήμα που μας συνδέει όχι μόνο με τους άλλους, αλλά και με το ίδιο το νόημα της ύπαρξης. Οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι το είχαν διαισθανθεί. Ο Πλάτων στον Συμπόσιο μίλησε για τον έρωτα ως κινητήρια δύναμη που οθεί την ψυχή να αναζητά το ωραίο και το αληθινό. Ο Αριστοτέλης, από την πλευρά του, είδε τη φιλία ως αγάπη συντροφικότητας, ως θεμέλιο της ευδαιμονίας. Και οι Στοικοί υποστήριξαν ότι ο άνθρωπος γίνεται πλήρης μόνο όταν αναγνωρίσει τον εαυτό του ως μέρος ενός μεγαλύτερου όλου. Σήμερα, η κβαντική θεώρηση της πραγματικότητας ξαναφέρνει αυτή τη σοφία στο προσκήνιο. Αν όλα είναι αλληλένδετα, αν η παρατήρηση και η πρόθεση διαμορφώνουν τα πιθανά αποτελέσματα, τότε η αγάπη δεν είναι απλώς ένα προσωπικό συναίσθημα,
είναι μια μορφή συμμετοχής στην ενότητα του κόσμου. Ας το σκεφτούμε αλλιώς. Η αγάπη δεν παράγεται από τον εγκέφαλο, όπως η αδρεναλίνη ή η ντοπαμίνη. Εκδηλώνεται μέσα από το σώμα, αλλά υπερβαίνει το σώμα. Είναι σαν ένα πεδίο στο οποίο μπαίνουμε και με το οποίο συντονιζόμαστε. Και αυτό το πεδίο, αν ακολουθήσουμε την αναλογία της φυσικής, δεν γνωρίζει όρια στον χώρο και στον χρόνο. Εδώ ακριβώς γεννιέται η φιλοσοφική διάσταση. Η αγάπη δεν είναι μόνο μέσο επιβίωσης, αλλά κατεύθυνση ύπαρξης. Είναι αυτό που μας κάνει να αντιλαμβανόμαστε το εγώ, όχι ως κλειστή μονάδα, αλλά ως σχέση. Όταν αγαπώ, δεν υπάρχω μόνος, υπάρχω μέσα από το εμείς. Και αν το δούμε μέσα από την προοπτική του σύμπαντος, η αγάπη γίνεται γέφυρα ανάμεσα στο άτομο και στο όλον. Μας θυμίζει ότι κάθε ζωή είναι μοναδική, αλλά όχι απομονωμένη. Κάθε καρδιά πάλεται με δική της συχνότητα, αλλά συγχρόνως αντυχεί στο μεγάλο τραγούδι της ύπαρξης. Εδώ βρίσκεται και η βαθύτερη φιλοσοφική πρόκληση. Αν η αγάπη είναι η δύναμη που μας ενώνει, τότε η έλλειψή της δεν είναι απλώς συναισθηματικό κενό, αλλά υπαρξιακή ασυμφωνία. Ο άνθρωπος που δεν αγαπά δεν χάνει μόνο τους άλλους, χάνει την πρόσβαση στο ίδιο το νόημα του να υπάρχει. Με αυτή τη θεώρηση, η αγάπη γίνεται το νήμα που ράβει επιστήμη και φιλοσοφία, σώμα και ψυχή, άτομο και σύμπαν. Και ίσως να είναι τελικά αυτός ο λόγος που, παρόλες τις προόδους μας στην τεχνολογία και στην επιστήμη, επιστρέφουμε πάντα σε αυτήν την απλή αλλά ανεξήγητη αλήθεια. Χωρίς αγάπη όλα μοιάζουν άδεια. Με την αγάπη ακόμα και το χάος αποκτά μορφή. Αν η επιστήμη μας δείχνει ότι η αγάπη είναι μετρήσιμη ενέργεια και η φιλοσοφία μας υπενθυμίζει ότι είναι δύναμη ενότητας, τότε έρχεται το πρακτικό ερώτημα: πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στην καθημερινότητα? Η πρώτη αλήθεια είναι απλή. Η αγάπη λειτουργεί σαν πυξίδα. Όταν βρίσκεσαι μπροστά σε επιλογές, μπορείς να παρατηρήσεις την ποιότητα της εσωτερικής σου δόνησης. Η απόφαση που γεννά περισσότερη διαφάνεια, γαλήνη, αίσθηση ροής, είναι αυτή που ευθυγραμμίζεται με τη συχνότητα της αγάπης. Αντίθετα, οι επιλογές που σε γεμίζουν φόβο, περιορισμό ή ενοχή σε απομακρύνουν από αυτήν. Εδώ η επιστήμη και η φιλοσοφία συναντιούνται ξανά. Η νευροεπιστήμη δείχνει ότι όταν νιώθουμε αγάπη, ενεργοποιούνται περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με δημιουργικότητα, μάθηση και προσαρμοστικότητα. Δεν είναι τυχαίο, η αγάπη μας κάνει πιο εύπλαστους, έτοιμους να δούμε λύσεις που πριν δεν φανταζόμασταν. Η φιλοσοφία, από την άλλη, μιλά για το ίδιο φαινόμενο με άλλους όρους. Η αγάπη ανοίγει ορίζοντες, κάνει τον κόσμο μας μεγαλύτερο. Αλλά η αγάπη δεν είναι μόνο πυξίδα, είναι και εργαλείο μετασχηματισμού. Στην κβαντική θεώρηση, η προσοχή διαμορφώνει την πραγματικότητα. Όταν λοιπόν στρέφουμε την προσοχή μας με αγάπη σε έναν άνθρωπο, σε μία κατάσταση, ακόμα και σε μία πληγή, τότε ενεργοποιούμε μηχανισμούς αλλαγής. Δεν αλλάζουμε απλώς την οπτική μας, αλλάζουμε τις ίδιες τις πιθανότητες που αναδύονται. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Μία δύσκολη σχέση. Όταν τη βλέπεις μέσα από τον φακό του φόβου, επιβεβαιώνεις συνεχώς τα εμπόδια. Όταν όμως στρέφεις συνειδητά το βλέμμα σου προς την αγάπη, τότε η σχέση πάβει να είναι ένα πεδίο μάχης και γίνεται ένας καθρέφτης μάθησης. Η ίδια η κατάσταση δεν αλλάζει μαγικά από τη μια στιγμή στην άλλη, αλλά εσύ αλλάζεις και μαζί σου αλλάζει και η δυναμική του κόσμου γύρω σου. Η ψυχολογία το περιγράφει ως μετατόπιση πλαισίου. Η πνευματικότητα το ονομάζει επίγνωση αγάπης. Η κβαντική φυσική θα μπορούσε να το παραλληλήσει με τη σύγκληση σε νέα πιθανότητα. Στην ουσία όμως μιλάμε για το ίδιο πράγμα, την ικανότητά μας να αναδιαμορφώνουμε το πεδίο της εμπειρίας μέσα από την ποιότητα της συνείδησής μας. Αυτό μας οδηγεί σε μια πρακτική άσκηση. Κάθε φορά που νιώθεις χαμένος ή διχασμένος, ρώτησε τον εαυτό σου: ποια επιλογή εμπεριέχει περισσότερη αγάπη?
δεν είναι πάντα η πιο εύκολη, ούτε η πιο βολική, αλλά είναι αυτή που σε φέρνει πιο κοντά στη δόνηση της αρμονίας. Σαν πηξίδα, η αγάπη δείχνει τον δρόμο, σαν εργαλείο ανοίγει τον δρόμο και μέσα από αυτόν τον διπλό ρόλο αποδεικνύεται ότι δεν είναι μία αφηρημένη έννοια, αλλά μία τεχνολογία συνείδησης, ένα εργαλείο που μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας όταν το χρησιμοποιούμε με πρόθεση. Όταν μιλάμε για την αγάπη, συνήθως την περιορίζουμε στην ανθρώπινη εμπειρία. Το συναίσθημα που νιώθουμε για τους ανθρώπους γύρω μας, για την οικογένεια, για έναν σύντροφο, για φίλους ή ακόμα και για μια ιδέα που μας εμπνέει. Ωστόσο, σε ένα βαθύτερο επίπεδο, η αγάπη φαίνεται να λειτουργεί όχι μόνο ως συναίσθημα, αλλά ως θεμελιώδης δύναμη σύνδεσης μέσα στο ίδιο το σύμπαν. Από βιολογικής σκοπιάς, η αγάπη έχει συγκεκριμένες και μετρήσιμες εκδηλώσεις. Ο εγκέφαλος απελευθερώνει νευροδιαβιβαστές όπως η οξυτοκίνη και η ντοπαμίνη που δημιουργούν αίσθηση ασφάλειας και δεσμού. Ο καρδιακός ρυθμός συγχρονίζεται με τα κύματα εγκεφάλου, δημιουργώντας μια κατάσταση αρμονίας που επιστήμονες αποκαλούν καρδιακή συνοχή. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς, που είναι το ισχυρότερο του σώματος, αλλάζει μορφή όταν βιώνουμε αγάπη και αυτό φαίνεται να επηρεάζει ακόμα και τους ανθρώπους γύρω μας. Η αγάπη, με άλλα λόγια, δεν είναι απλώς μία ιδέα, είναι ενέργεια που μετριέται. Σε κοινωνικό επίπεδο, η αγάπη είναι η δύναμη που διατηρεί τις σχέσεις, που ενώνει τις κοινότητες και που χτίζει πολιτισμούς. Όπου υπάρχει αληθινή αγάπη, υπάρχει αλληλεγγύη, συνεργασία, η αίσθηση ότι το εγώ μπορεί να συναντήσει το εμείς. Η αγάπη δρά σαν συγκολητική ουσία που δεν αφήνει τα άτομα να απομονωθούν, αλλά τα εντάσσει σε ένα μεγαλύτερο σύνολο. Χωρίς αυτή τη δύναμη, κάθε κοινωνικό μόρφωμα θα κατέρεε υπό το βάρος του εγωισμού. Η φιλοσοφία, από την άλλη, αναγνώρισε την αγάπη ως δημιουργική αρχή πολύ πριν η επιστήμη προσπαθήσει να την κατανοήσει. Ο Πλάτωνας μίλησε για τον έρωτα ως κινητήρια δύναμη της ψυχής προς την ομορφιά και την αλήθεια. Οι ανατολικές παραδόσεις είδαν την αγάπη σαν την ενέργεια που υπερβαίνει την ατομικότητα και μας επανασυνδέει με το όλον. Ακόμα και ο Άινσταϊν σε επιστολές του ανέφερε την αγάπη ως τη μοναδική δύναμη που μπορεί πραγματικά να αλλάξει τον κόσμο. Αν λοιπόν η αγάπη λειτουργεί σε όλα αυτά τα επίπεδα, βιολογικό, κοινωνικό, φιλοσοφικό, τότε μπορούμε να τη δούμε ως δημιουργική συχνότητα. Όταν εκπέμπεται δεν επηρεάζει μόνο το πώς νιώθουμε εμείς, αλλά αλλάζει και το πεδίο γύρω μας. Σκεφτείτε το φαινόμενο του παρατηρητή στην κβαντική φυσική. Η ίδια η πρόθεση αλλάζει το αποτέλεσμα. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει με την αγάπη. Όταν κοιτάμε τον κόσμο μέσα από αυτήν τη συχνότητα, αλλάζει η πραγματικότητα που βιώνουμε. Οι συγκρούσεις αποκτούν λύσεις, οι δυσκολίες φαίνονται λιγότερο αδιέξοδες και οι σχέσεις μας γίνονται πιο αυθεντικές. Η αγάπη τελικά δεν είναι μόνο ανθρώπινο βίωμα, είναι δημιουργική δύναμη του ίδιου του σύμπαντος. Αν το μίσος και ο φόβος διασπούν, η αγάπη ενώνει. Αν η αδιαφορία παγώνει, η αγάπη ζωντανεύει. Κάθε φορά που επιλέγουμε να δούμε μέσα από το φίλτρο της αγάπης, γινόμαστε όχι μόνο καλύτεροι άνθρωποι, αλλά και συνδημιουργοί μιας πιο συνεκτικής πραγματικότητας. Και ίσως εκεί βρίσκεται το βαθύτερο μυστικό της. Η αγάπη δεν είναι απλώς κάτι που έχουμε ή δίνουμε. Είναι η συχνότητα με την οποία το σύμπαν μας καλεί να δημιουργήσουμε τον κόσμο ξανά και ξανά. Η καρδιά για αιώνες υπήρξε σύμβολο αγάπης. Όμως η σύγχρονη επιστήμη αποκαλύπτει ότι αυτός ο συμβολισμός δεν είναι τυχαίος. Έχει βαθιά βιολογική και ενεργειακή βάση. Η καρδιά δεν είναι απλώς μια αντλία αίματος, αλλά ένα νευροενεργειακό κέντρο που διαθέτει δικό του νευρικό δίκτυο, ικανό να επεξεργάζεται πληροφορίες ανεξάρτητα από τον εγκέφαλο. Έρευνες από το HeartMath Institute έδειξαν ότι η καρδιά παράγει το ισχυρότερο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του σώματος, το οποίο εκτείνεται αρκετά μέτρα πέρα από το σώμα μας.
Αυτό το πεδίο αλλάζει ανάλογα με την συναισθηματική μας κατάσταση. Όταν νιώθουμε φόβο, θυμό ή άγχος, το πεδίο γίνεται χαοτικό. Όταν όμως βιώνουμε αγάπη, ευγνωμοσύνη ή συμπόνια, το πεδίο εισέρχεται σε κατάσταση συνοχής. Τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα ευθυγραμμίζονται, δημιουργώντας έναν ρυθμό που μοιάζει με αρμονία. Αυτό δεν έχει σημασία μόνο για εμάς. Πειράματα δείχνουν ότι η καρδιακή συνοχή μπορεί να επηρεάσει και άλλους ανθρώπους γύρω μας. Είναι σαν η καρδιά να λειτουργεί ως πομπός, στέλνοντας σήματα που συντονίζουν και τους γύρω. Όταν ένας άνθρωπος εισέρχεται σε δωμάτιο γεμάτος αγάπη, η ατμόσφαιρα αλλάζει και αυτό δεν είναι απλώς ποιητική μεταφορά, αλλά μετρήσιμο φαινόμενο. Σε φιλοσοφικό επίπεδο, η συχνότητα της καρδιάς είναι ο τρόπος με τον οποίο η αγάπη μεταμορφώνεται από ατομική εμπειρία σε συλλογικό πεδίο συνείδησης. Η καρδιά δεν είναι μόνο βιολογικό όργανο, είναι η κεραία που μας συνδέει με κάτι μεγαλύτερο. Όταν η καρδιά εκπέμπει αγάπη, η συνείδηση διευρύνεται. Ο παρατηρητής δεν βλέπει πια τον κόσμο μέσα από τα όρια του φόβου, αλλά μέσα από το φως της ενότητας. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι η αγάπη είναι μία τεχνολογία της καρδιάς. Όχι μεταλλική ούτε μηχανική, αλλά οργανική και ζωντανή. Μια τεχνολογία που λειτουργεί με συχνότητες, δονήσεις και συντονισμούς. Αν μάθουμε να τη χρησιμοποιούμε συνειδητά, τότε η ζωή μας δεν θα μοιάζει πια με χαοτικό πεδίο συγκρούσεων, αλλά με συμφωνία όπου ο νους, η καρδιά και η πράξη παίζουν στον ίδιο ρυθμό. Η αγάπη δεν είναι απλώς συναίσθημα, είναι δημιουργική αρχή. Είναι η ενέργεια που ενοποιεί, που δίνει συνοχή, που επιτρέπει στον παρατηρητή να αλλάξει όχι μόνο τον τρόπο που βλέπει τον κόσμο, αλλά και τον ίδιο τον κόσμο. Χωρίς αυτήν, κάθε θεωρία για τη συνείδηση θα έμενε άδεια, κάθε άλμα θα έμενε μετέωρο. Η επιστήμη μας λέει ότι τα πάντα πάλονται σε συχνότητες. Η φιλοσοφία μας υπενθυμίζει ότι η ουσία της ύπαρξης είναι η ενότητα. Η αγάπη τότε είναι η γέφυρα που συνδέει το επιστημονικό με το υπαρξιακό, το βιολογικό με το πνευματικό, το εγώ με το εμείς. Και ίσως, στο τέλος, το βαθύτερο κάλεσμα της συνείδησης να είναι αυτό, να μάθουμε να ζούμε στην συχνότητα της αγάπης. Όχι μόνο για εμάς, αλλά για το πεδίο που μοιραζόμαστε όλοι. Γιατί κάθε φορά που ένας άνθρωπος επιλέγει την αγάπη, ολόκληρη η πραγματικότητα μετατοπίζεται, έστω και λίγο, προς την αρμονία. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.